τέλος Αύγουστος 1974. Ο Αττήλας καταλαμβάνει το μισό σχεδόν νησί. Εκείνο το μαύρο καλοκαίρι η τραγωδία περπατούσε στους δρόμους μας. Το ελληνικό κράτος και οι πολίτες συνέδραμαν τους πρόσφυγες στέλνοντας χρήματα, είδη ρουχισμού, τρόφιμα και άλλα είδη πρώτης ανάγκης. Μία άγνωστη πτυχή αυτής της προσφοράς ήταν και η ζεστή φιλοξενία που προσφέρθηκε σε προσφυγόπουλα που είχαν σταλεί στην Ελλάδα χωρίς τους γονείς τους για τη σχολική χρονιά 1974-1975. Παρά τη διαφορετικότητά τους, κοινό στοιχείο όλων των αποστολών, υπήρξαν οι λόγοι που οδήγησαν τους γονείς να λάβουν τη δύσκολη απόφαση. Το ένστικτο της επιβίωσης, η αβεβαιότητα της περιραίουσας ατμόσφαιρας. Με πρωτοβουλία του Μητροπολίτη Ηλίας και Ολένης κ. Αθανάσιου και σε συνεργασία με τα Υπουργεία Παιδείας Ελλάδας και Κύπρου, φιλοξενήθηκαν περίπου 450 παιδιά στο νομό Ηλίας. Οι γονείς, κάνοντας πέτρα την καρδιά, ανακοινώνουν τη μεγάλη απόφαση στα παιδιά τους. Είπε στη μητέρα μου, κοίταξε να δεις, Σοφία μου, πρέπει, επειδή η κατάσταση είναι πολύ δύσκολη, η κάθε οικογένεια να στείλει έναν παιδί για να σωθεί τουλάχιστον ένας από κάθε οικογένεια. Αυτό το ακούσαμε κρυφά εμείς και τότε περισσότερο δεν θέλαμε να φύγουμε. Τα παιδιά ταξιδεύουν χωρίς τους γονείς τους, συνοδευόμενα όμως από εκπαιδευτικούς, με επικεφαλής τον αείμνηστο επιθεωρητή Δημοτικής Εκπαίδευσης της Επαρχίας Αμοχώστου, κύριο Χριστάκη Χριστοδουλίδη. Ο αποχωρισμός από τους γονείς, δύσκολος και σπαρακτικός. Τα παιδιά επιβιβάζονται στο πλοίο Πάτρα. Η πιο δυνατή στιγμή ήταν όταν θα αποχωριζόμουν τη μάνα μου και τον πατέρα μου και τα αδέρφια μου, όταν ήμουν πάνω στο πλοίο και αυτοί ήταν κάτω στο λιμάνι. Εκείνη είναι μια στιγμή η οποία δεν περιγράφεται με λόγια. Είναι κάτι πολύ δύσκολο, δεν μπορώ να το περιγράψω. Μετά από τριήμερο ταξίδι, το πλοίο φτάνει στο λιμάνι του Πειραιά. Φτάνοντας στην Αθήνα, φτάνοντας στον Πειραιά, είχαμε την ελπίδα ότι μας παίρνει ο θείος. Αλλά ο θείος, λόγω του επαγγέλματος, ήταν γιατρός στο επάγγελμα. Τη συγκεκριμένη στιγμή που είχαμε φτάσει στο Πειραιά, δεν ήταν παρόν για να μας παραλάβει. Και έτσι μπήκαμε στα λεωφορεία, μας έβαλαν στα λεωφορεία, τα οποία λεωφορεία είχαν καταλήξει στον νομό Ηλίας. Στη διαδρομή για τον νομό Ηλίας, τα λεωφορεία με τα παιδιά τη χάνουν θερμής υποδοχής από τους κατοίκους. Φτάνοντας στον πύργο Ηλίας, τα παιδιά διαμένουν είτε σε ανάδοχες οικογένειες, είτε σε ιδρύματα της Μητροπόλεως. Μια καινούρια ζωή ξεκινά, μακριά από τους γονείς, μα κοντά σε ανθρώπους με μεγαλείο ψυχής. Είχε έρθει μια οικογένεια από την Αμαλιάδα, που είχε και εκείνη 2 παιδιά, της δικής μου ηλικίας περίπου. Νιώθω ένα χέρι στην πλάτη και μου περίγραψαν ποιοι είναι και αν ήθελε να πάω στο σπίτι τους. Οι Έλληνες μας υποδέχτηκαν με πάρα πολύ αγάπη. Το συγκινητικό για μένα ήταν όταν πηγαίναμε με τους θείους μου σε καταστήματα για να μου ψωνίσουν είτε παπούτσια είτε ρούχα. Οι καταστηματάρχες έλεγαν το εξής. Είναι για τον Ανδρέα. Ναι, δεν θέλουμε λεφτά. Αυτόν ήταν, αυτή νομίζω δηλώνει πόσο με πολύ αγάπη με έχουν με πόση πολύ αγάπη με έχουν δεχτεί οι Έλληνες. Κατέληξα στον Αγία Φιλοθέη. Ήταν πολύ δύσκολο ακόμα μέσα στο ορφανοτροφείο να δημιουργούμε φιλίες. Στην αρχή ήταν αυτή η δυσκολία στην επικοινωνία. Η παρεξήγηση της κυπριακής διαλέκτου, που προκαλούσε διάφορες αντιπαραθέσεις, οι οποίες κατέληγαν όμως σε ήρεμες καταστάσεις στο τέλος. Η πρώτη αποστολή ολοκληρώνεται με τη λήξη της σχολικής χρονιάς. Τα προσφυγόπουλα παίρνουν ο δρόμο της επιστροφής με ανάμεικτα συναισθήματα. Αφήσα τη δεύτερη μου οικογένεια στην Αμαλιάδα, διότι ακόμη
διατηρώ επαφή με την οικογένεια. Είχε οργανώσει η Ιερά Μητρόπολης της περιοχής του νομού Ηλίας που μας φιλοξενούσε υπό την αιγίδα της, να κάνουμε μαζί με τους θείους μας, όσοι εθέλασι, μια μεγάλη εκδρομή γύρω της Ελλάδος με τα λεωφορεία και να μας πάρουν στο τέλος να καταλήξουμε στο λιμάνι του Πειραιά, από όπου εκεί θα πηγαίναμε στο πλοίο που θα μας συμμετέφερε στην Κύπρο. Φτάσαμε πάνω στο πλοίο, όπου εκεί περιμένουμε με αγωνία πότε θα φανεί το λιμάνι της Λεμεσού για να δούμε τους γονείς μας. Η μητέρα μου ήρθε στο ορφανοτροφείο για να με πάρει, να με φέρει στην Κύπρο. Όταν επέστρεψα όμως, η φιλοξενία μου στην Ελλάδα ήταν ένα απαγορευμένο θέμα. Συνειδητοποίησα ότι αυτό που έζησα στην ηλικία των 8 ήταν πολύ σημαντικό. Όχι μόνο ο τρόπος που το έζησα, αλλά το τι έζησα και κυρίως το πότε το έζησα. Αυτές οι λέξεις ήταν που με οδήγησαν να προχωρήσω στη συγγραφή του βιβλίου. Εκτός από τον πύργο Ηλίας, προσφυγόπουλα φιλοξενήθηκαν κάτω από διαφορετικές συνθήκες και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Οπότε η πρόσκληση για να πάω στη Αλουτρά της Εδιψού, να πάω σχολείο και να ζήσω σε καλύτερες συνθήκες, θεωρήθηκε για την εποχή εκείνη μια ευκαιρία, μια χτίδα φωτός μέσα στις αντικσότητες που είχαν να αντιμετωπίσουν. Είχα ενταχθεί στο σχολείο, με αγκάλιασαν με αγάπη οι καθηγητές, αλλά θυμάμαι ότι κάθε βράδυ έκλαιγα. Ήθελα πάρα πολύ, νοσταλγούσα πάρα πολύ την οικογένειά μου. Μας έφεραν πίσω στα Χριστούγεννα, δεν μείναμε όλο τον χρόνο να τελειώσουμε το σχολείο. Αυτή η κυρία στην Αθήνα μας επήρε, θυμούμε, σε καταστήματα και ψώνισε μας ένα ρούχο για το κάθε ένα από τα παιδιά, γιατί είμαστε 7 αδέρφια. Και τα φορέσαμε όλοι και βγάλαμε μια οικογενειακή φωτογραφία. Εμείς πήγαμε στο Παπάφιο, ήμασταν πίσω καμιά 50 άτομα περίπου. Όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη, πήγαμε στις 28 του Οκτώβρη που γίνεται με μεγάλη παρέλαση η στρατιωτική, μας εντυπωσίασε με το Παπάφιο, είχε δική του μπάντα η οποία παρέλασε στο Θεσσαλονίκη, αλλά όταν περάσαν τα αεροπλάνα από πάνω, έβουρουν να κρυφτώ από το φόβο μου. Φοβήθηκα. Γιατί ήταν η εμπειρία από τον πόλεμο και ήταν σύντομη, ήταν 4-5 μήνες πόσο ήταν. Άρχισα αλληλογραφία με τον κύριο Ηλία Λιάπη. Ο Ηλίας είχε ένα θείο δικηγόρο, ο οποίος πραγματικά το ήθελε πάρα πολύ να φιλοξενήσει παιδιά από την Κύπρο. Είχα γράψει στον Ηλία ότι αν μπορούσαν να με φιλοξενήσουν στην Ελλάδα. Φοβερόν άγχος, ένα παιδί πάει στο άγνωστο, δεν ξέρω και εγώ πώς βρήκα τη δύναμη. Αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πήγα στο σπίτι τους, με φιλοξενήσανε, ήταν μια εξαίρετη εμπειρία. Την ονόμαζα μητέρα, την έλεγα και τον κύριο Λιάπη και την κυρία Λιάπη, τους έλεγα μητέρα και πατέρα. Ένιωθα τη ιστορική τους η αλήθεια και με πολύ συγκίνηση και μετά είχαμε και επαφές όταν έγινα φοιτητής, πήγαινα πολύ συχνά μέχρι που κοιμήθηκαν οι άνθρωποι. Οι γονείς είχαν να αντιμετωπίσουν τον αποχωρισμό, την έγνοια και την αβεβαιότητα για το άγνωστο στο οποίο όδευαν τα παιδιά τους. Λαβωμένοι από την προσφυγιά, τη φτώχεια και τις κακουχίες, τα έστελναν μακριά, ελπίζοντας σε ένα ασφαλέστερο αύριο. Ό,τι να σου πω, λίγο. Τα κλάματα που έκαμε εγώ δεν περίμενα να μην πάει. Μα τόσο ένα μια αμόρφωτος, ξέρω, μα ένα παιδί που το είχα, έκανε η προσφυγιά μου. Έχασα και το γιο μου από την Αθήνα. Ήταν πολλά δύσκολα. Γιατί έτσι μια δεκαετία ησύχασα. Η μνήμη, όπου και να την αγγίξεις, βοά την αλήθεια της. Η δύναμη της αγάπης φέρνει στην επιφάνεια μνήμες και ευγνώμονα συναισθήματα. Και οι δοκιμές πίστης, αγάπης και ελπίδας μετατρέπονται σε ατράνταχτες αποδείξεις, σε μηνύματα καρδιάς. Το μήνυμα μου που θέλω να δώσω είναι ότι
σιγά σιγά πρέπει να βρίσκουν τα πόδια τους και να εξαρτικοποιούνται, να δημιουργούν μια αυτοδυναμία στη ζωή. Και εγώ ότι κάθε αρνητικό γεγονός έχει και το θετικό του. Εγώ κρατώ τα θετικά. Εάν κρατήσεις τα θετικά και συνοδεύουν τη ζωή σου, σίγουρα θα προοδεύσεις. Να μην ξεχνούμε εκείνους που μας βοήθησαν, να τους μνημονεύουμε και να τους ευχαριστούμε. Ο πόλεμος είναι μια πραγματικότητα για την Κύπρο. Η προσφυγιά είναι μια πραγματικότητα για την Κύπρο. Το 1974, αυτά τα παιδιά που κατέληξαν στην Ελλάδα δέχτηκαν την αγάπη του κόσμου, τη φροντίδα του κόσμου, την κατανόηση. Είναι μέρος της ιστορίας μας, η φιλοξενία των παιδιών, όπως και ο ίδιος πόλεμος του 1974. Πιστεύω πρέπει να είμαστε άνθρωποι πάνω απ' όλα και να βλέπουμε το κάθε πρόσφυγα που φτάνει σε μια χώρα ότι είναι ένας άνθρωπος όπως είμαστε κι εμείς και έχει φύγει για μια καλύτερη ζωή. Ασυνόδευτο 74. Μπαίνοντας σε καράβι για να πάνε προς την αθέατη πλευρά της τραγωδίας, του ζήγωσε ένας άγγελος ανέστιος, χαμένος και αυτός από τα φτερά του. «Μην κλαίτε αδέρφια», είπε, και τους έδειξε του σπαρτιά του βασιλέως στη μάνα. Είχε κι αυτή κοντά της μαζεμένα κάτι κλωσόπουλα του γιού της και ένα μάτσο χαρτιά που ανεμίζαν δικαιοσύνη, δεσμεύσεις, δοκιμές πίστης και ελπίδας. Από κοντά η αγάπη του συντρόφευε, ενώ τρογύρα η θάλασσα περιπολούσε. Κι όταν με τα πολλά πλευρίσαν στη στεριά, δεν είχε που τον αλμυρό σεισμό της κλείνει.